Και γεια σας παιδιά, πηγαίνουμε προς εδώ πέρα. Σήμερα θα σας δείξω 5 τύπους διαφορετικών ανθρώπων όταν κάνουν ρόλερ εδώ πέρα. Λοιπόν, ακούστε. Νούμερο 1 τύπος. Αυτοί που πιστεύουν και είναι σε όλους οι πρόδες πόσο καλά κάνουν ρόλερ και κάνουν κάτι τέτοια. Αυτό ήταν από τη γιαγνή, στράγαν τα ροδάκια, ναι, αυτό είναι σίγουρα. Ωραία, έφασα τη μέση μου. Ο δεύτερος τύπος, ο κανονικός. Αυτός που προσπαθεί και το καταφέρνει με πολλές σκηνές όμως. Δείτε ας πούμε. Παναγία. Καλά έμενε. Ξανά έπεσα. Εντάξει, βγαίνω, δεν μπορώ. Αυτός που λέει ότι θα κάνει και ξαφνικά βγαίνει έξω. Κάτσε να πάω να φύγω. Γεια. Και τώρα ο τελευταίος τύπος. Αυτός πάντα φλεξάρει. Δείτε παιδιά πόσο καλός είμαι στο ρόλερ. Ρα, σκαπά. Και νομίζω ότι είναι γκάνγκστερ και βλακίες. Φίλων και διαφόρων ανθρώπων όταν κάνουν roller skates και τα λέμε